Ξέρεις τίποτα? Γελάνε μαζί σου τα umlaute. Umlaute. Σε κοροϊδεύει όλο το Bundestag. Bundestag. Γελάνε μαζί σου τα άρθρα. Genitiv, dativ, πτώση. όχι πτώσεις. Σε κοροϊδεύουν οι καταλήξεις. Όχι οι καταλήξεις. Οι Γερμανοί είναι φίλοι μας. Wohin, woher. Βοήθεια. Γελάνε μαζί σου και οι πέτρες. Θα σε βγάλουνε στο Λούμπεν. Όχι το Λούμπεν. Μπήκα στο link της Χριστίνας, πατάω την τρίτη επιλογή μάθε γερμανικά μόνο σου για να πάρω το e-book. Σελίδα με το e-book. Πατάω add to bag. 1. Τώρα θα πατήσω checkout. Με βγάζει σε μια σελίδα που πρέπει να συμπληρώσω τα στοιχεία μου. Email, ονοματεπώνυμο, χώρα, τηλέφωνο. Πατάω continue. Και είναι δικό μου. Ανυπομονώ. Δεν θα με βγάλει εμένα το Λούμπεν.